Έλα πάμε. Νίκο. Ναι, σου είπα. Άντε ακόμη να τον βάλετε. Στο λαιμό πρέπει. Τώρα θα το γυρίσει στο λαιμό, εντάξει. Εκεί, όχι εκεί. Αυτό και θα λίγο μέσα εδώ, δεν βγαίνει, ναι. Έλα, από εκεί πώς θα βγει ρε Μιχάλη. Εκεί είναι το κρανίο. Το κρανίο αυτή. Πάρε μια ματσόλα χτύπα. Θυμάστε τεχαίο σημάω Με το σφυρί. Αυτό έγινε, έχει κάνει πάλι. χωρίς το Παναθηναϊκός να κάνει στη διάταξη. Βγαίνει ένας πρακτικός μέσος. Μπαίνει ένας πρακτικός μέσος στο σχήμα. Είμαι καλά! Είναι μαρτυρικάρι. Βάλτε και μέσα. Τώρα Νίκο ήρθε και από το γραφείο. Τι κάνεις εκεί? Οι γλυκοί που είστε. Δεν μπορεί. Τι πιάνει εκεί, τι πιάνει εκεί πέρα. Πώς το σηκώνεις έτσι, Νίκο? Φουκαριάρικο κατσικάκι, τι σου κάνανε μωρέ? Τι του κάνατε στο καημένο το κατσίκι? Έχει διαλβανική φίρμα.